μέρα από την όμορφη, κρύα και βροχερή Σουηδία. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο διαφορετικό αυτή τη φορά. Μετά από πολύ καιρό και σκέψη, νομίζω ήρθε επιτέλους η στιγμή να με γνωρίσετε, να γνωρίσετε τον Axel Logger. Axel Logger! Πολλοί από εσάς ίσως να με έχετε δει σε κάποιο βίντεο στο Instagram, στο Facebook ή ακόμη και στο YouTube. Αν όχι, καλώς ήρθατε, αν είναι η πρώτη φορά που με βλέπετε. Αυτό το βίντεο αποφάσισα να το κάνω ύστερα από πολλά μηνύματα που έχω δεχτεί το τελευταίο εξάμηνο, είτε από Ελλάδα είτε από εξωτερικό, κυρίως όμως από Ελλάδα. Πολλοί κόσμος μου στέλνει μηνύματα και με ρωτάει είτε για τα λισοπρίωνα είτε για μένα, και έτσι πήρα την απόφαση να κάνω αυτό το βίντεο, έτσι να γνωριστούμε λίγο καλύτερα, έτσι ώστε να γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Γιατί πολλοί από εσάς δεν ξέρετε καν το όνομά μου. Οπότε ας αρχίσουμε από τα βασικά. Ονομάζομαι Φουρκιώτης Αναστάσης. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο νομό Φλόρινας, συγκεκριμένα σε ένα μικρό όμορφο χωριό, το Σκλήθρο, στη Δυτική Μακεδονία. Είμαι 23 χρονών. Ξέρω πολλοί από εσάς νομίζετε ότι είμαι μεγαλύτερος. Όχι, είμαι 23 χρονών, είμαι του 98. Το τελευταίο τρίμηνο έχω μετακομίσει στη κρύα, όπως είπα και πριν, όμορφη και βροχερή Σουηδία. Προφανώς για να συνεχίσω την καριέρα μου εδώ, γιατί μιλάμε για Σουηδία, μιλάμε για τη χώρα που γέννησε τη Χουσβάρνα, για μένα ίσως η καλύτερη μάρκα λισοπρίωνων. Ασχολούμαι με την υλοτομία τα τελευταία 5 χρόνια, από το 2017 συγκεκριμένα. Το περίεργο είναι το πώς μπήκα σε αυτή τη δουλειά, και το λέω αυτό γιατί γενικότερα στην Ελλάδα οι περισσότεροι υλοτόμοι ακολούθησαν αυτό το επάγγελμα είτε επειδή το έκανε ο πατέρας τους είτε επειδή το έκανε ο αδερφός τους. Γενικότερα υπήρχε αυτή η παράδοση, ας το πούμε και έτσι. Ήταν και είναι επάγγελμα που πάει από γενιά σε γενιά. Εγώ δεν είμαι ένας από αυτούς. Για να φανταστείτε, πριν ξεκινήσω να ασχολούμαι εγώ με την υλοτομία, στο σπίτι δεν υπήρχε καν αλυσοπρίωνο, οπότε δεν ήξερα καν πώς παίρνει μπρος. Γενικότερα δεν είχα σκοπό να σπουδάσω, οπότε όταν τελείωσα το σχολείο ήθελα να βρω μια δουλειά έτσι ώστε να καλύπτω τα έξοδά μου. Δεν είχα κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Εντελώς τυχαία, μια μέρα δεν είχα, ας πούμε, τι να κάνω, και ένας πολύ καλός μου φίλος, ο Παναγιώτης, να στείλω τα χαιρετίσματά μου, ξέρει αυτός, αγρότης στο επάγγελμα, Γιώργος, ήταν στο χωράφι του, όργωνε, και λέω, αφού δεν έχω τι να κάνω, ας πάρω καφέδες, να πάω να κάνω παρέα στο φίλο, να τα πούμε, να μην είναι μόνος. Και καθώς μιλούσαμε, μου πετάει μια πρόταση, μου λέει, ξέρω κάποιον που ζητάει άτομο να συνεργαστεί. Είπα, τι δουλειά, μου εξήγησε, ωραία, λέω, γιατί όχι, να το δοκιμάσουμε. Γνωρίστηκα με το άτομο αυτό, αλλά ήρθε η στιγμή της αλήθειας κάποια στιγμή. Με ρώτησε αυτός αν έχω ιδέα, ας πούμε, από αλυσοπρίωνα γενικότερα. Όχι, τίποτα απολύτως. Πρώτη μέρα, τη θυμάμαι ακόμα και σήμερα, τρόμαξα. Ήταν η πρώτη φορά που βρέθηκα σε δάσος πάνω των 1000 μέτρων. Οπότε ήταν ένα σοκ για μένα, γιατί πρώτη φορά έβλεπα από κοντά, ας πούμε, τόσο μεγάλα δέντρα. Ήταν δάσος οξιάς. Συγκεκριμένα το πρώτο βουνό που εργάστηκα ήταν το Άσκιο. Όσο περνούσε ο καιρός καταλάβαινα ότι αυτή η δουλειά μου ταιριάζει ή της ταιριάζω. Κάθε μέρα που περνούσε ένιωθα και καλύτερα. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι στην αρχή ζορίστηκα πάρα πολύ, γιατί είχα να κάνω, όπως είπα και πριν, με μεγάλα δέντρα,
μεγάλων διαστάσεων, μεγάλα λισοπρίωνα επαγγελματικά και όπως είπα και πριν, δεν είχα ιδέα όταν πρώτο μπήκα πώς να βάλω μπρος ένα λισοπρίωνο, οπότε όλο αυτό ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Έπρεπε με λίγα λόγια να γίνω επαγγελματίας μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, έτσι ώστε να καταφέρω να συμβαδίσω με την υπόλοιπη ομάδα. Αλλά με πολύ καλή θέληση, όρεξη και σκληρή δουλειά, με το καιρό κατάφερα να φτάσω σε ένα καλό επίπεδο και είμαι εδώ που είμαι τώρα αυτή τη στιγμή. 5 χρόνια μετά μπορώ να σας εγγυηθώ ότι για μένα πλέον δεν είναι δουλειά αυτό το πράγμα, είναι κάτι παραπάνω. Μπορώ να πω ότι είναι τρόπο ζωής πλέον για μένα. Γι' αυτό και πήρα την απόφαση, έκανα το βήμα, ας πούμε, να φύγω από τη χώρα και να έρθω στη Σουηδία, γιατί προφανώς εδώ η υλοτομία είναι σε πολύ καλύτερο επίπεδο. Ο σκοπός αυτού του βίντεο, πέρα από το να γνωριστούμε, είναι γιατί θέλω να πω, ας πούμε, τι έχω στο μυαλό μου για το άμεσο μέλλον, ενώ τι έχω στο μυαλό μου όσον αφορά το κανάλι, τα βίντεο και όλα αυτά. Είμαι εδώ για να μοιραστώ αυτές τις λίγες γνώσεις που έχω μαζί σας. Να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι ο μάστερ στα λισοπρίωνα, ούτε ο καλύτερος που υπάρχει σε αυτή τη δουλειά. Προφανώς, κανείς δεν είναι τέλειος, κανείς δεν ξέρει τα πάντα. Κάθε μέρα μαθαίνουμε. Είμαι εδώ για να διδάξω, αλλά είμαι εδώ και για να διδαχτώ. Μπορεί πολλές φορές να χρειαστεί εγώ να ρωτήσω εσάς κάποια πράγματα, αλλά γιατί όχι, αν κάποιος από εσάς έχει απορία για το οτιδήποτε όσον αφορά τα λισοπρίωνα ή γενικότερα την υλοτομία, με χαρά να βοηθήσω να μεταφέρω τις γνώσεις μου. Με λίγα λόγια, αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι να δημιουργήσουμε έτσι μια μεγάλη όμορφη παρέα ηλεκτρονική, μια κοινότητα, με σεβασμό πάντα ο ένας προς τον άλλον, δεκτές όλες οι απόψεις, χωρίς όμως να υπάρχουν παρεξηγήσεις. Όπως θα δείτε στα βίντεό μου, εγώ εργάζομαι, δουλεύω μόνο αλυσοπρίωνα της Χουσκβάρνα. Γενικότερα δεν είμαι από αυτούς που θα πούνε ότι μόνο αυτή η μάρκα αξίζει, δεν υπάρχει καμία άλλη στον κόσμο και όλα αυτά, ας πούμε, που λένε πολλοί. Όχι, ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Απλώς για μένα αυτή η μάρκα είναι πιο αποδοτική, ας πούμε. Πιστεύω πως είναι πιο αποδοτική για μένα. Έχω δουλέψει και με άλλες μάρκες. Τα πρώτα 2 χρόνια, μάλιστα, όταν άρχισα να δουλεύω, δούλευα μόνο Steel. Έχω δουλέψει τουλάχιστον 10 μοντέλα της Steel. Αξιόπιστα μηχανάκια. Αλλά για την ώρα, ναι, είμαι καλυμμένος με αυτή τη μάρκα. Σε ένα από τα επόμενα βίντεο μου θέλω να κάνουμε έτσι και μία παρουσίαση, θέλω να κάνω και μία παρουσίαση για τα μοντέλα που δουλεύω, ίσως για το προστατευτικό εξοπλισμό. Γενικότερα έχω στο μυαλό μου πολλές ιδέες, θέλω να δω πώς θα πάει όλο αυτό τώρα. Είναι η πρώτη φορά που κάνω ένα βίντεο στο οποίο έτσι να μιλάω, απλά νομίζω αυτό ήρθε η ώρα να γνωριστούμε. Δέχουμε πάρα πολλά μηνύματα, ας πούμε, το τελευταίο διάστημα από Ελλάδα. Με ρωτάτε πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να απαντήσω σε όλους σας, ειλικρινά. Πολλές φορές δεν έχω το χρόνο, βέβαια. Οπότε, εγώ τώρα τι θέλω. Θέλω σχόλια σε αυτό το βίντεο. Θέλω προτάσεις για επόμενα βίντεο. Αν έχετε κάποια πορεία ή αν θέλετε να μάθετε κάτι για μένα, θέλω να αφήσετε ένα σχόλιο. Θα προσπαθήσω να, αν υπάρχει κάποια καλή ιδέα ή οτιδήποτε, να κάνουμε έτσι βίντεο πάνω στις ιδέες σας. Θα με βοηθήσει πολύ αυτό. Θα γράψω στην περιγραφή τα link που μπορείτε να με βρείτε. Αυτή τη στιγμή μπορείτε να με βρείτε στο Facebook Αναστάσεις Φουρκιώτης, στο Instagram Axol κάτω Pavla Logger και στο YouTube φυσικά που με βλέπετε τώρα.
Κάντε μια εγγραφή, αφήστε ένα σχόλιο, σας είπα και πριν θα με βοηθήσει πολύ αυτό. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, dislike αν δεν σας άρεσε προφανώς. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους εσάς που με παρακολουθείτε όλο αυτό το διάστημα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.